Θα δείξουμε πώς το φως ταξιδεύει σε ευθείες γραμμές χρησιμοποιώντας αυτό το κουτί που εκπέμπει φως και χαρτόνια με σχισμές. Μπορείτε να δείτε μια ακτίνα φωτός εδώ. Όταν βάζουμε το χαρτόνι με τις 3 σχισμές, βλέπουμε 3 ακτίνες φωτός. Όταν τα ενώσουμε τα χαρτόνια και οι σχισμές καλυφθούν, βλέπουμε πως δεν περνά το φως. Έτσι συμπεραίνουμε πως το φως ταξιδεύει ευθύγραμμα. Αν η ακτίνα φωτός πέσει πάνω σε καθρέφτη, όπως βλέπετε, το φως γυρνά πίσω, από την ίδια κατεύθυνση. Μπορούμε να τη σχεδιάσουμε με μια διακεκομένη γραμμή. Αν θέλουμε να αλλάξουμε τη γωνία που πέφτει το φως, ας πούμε σε 20 μοίρες, παρατηρούμε ότι η γωνία ανάκλασης επίσης αλλάζει και είναι 20 μοίρες και αυτή. Είναι επειδή η γωνία απόστασης του φωτός είναι πάντα ίση με τη γωνία ανάκλασης.